Γράφει χρόνο. Μπάλα έχει ο Βαρμάτας, παίρνει ο Βίκτορας. Του συνίσταται. Ναι. Περνάνε κόκκινο, Ναι, κόκκινο. Πατρίσιο. Και γράφει δευτερόλεπτα και λεπτά. Πετροκοστής. Ω, μπαλαδόρος. Overlap, overlap. Δεν θα με δείξω. Ραγκά. Πιστεύεις το ξέρω. Ω! Άντε ρε. Ω, τι λέει, πώς το έβαλε. Το βαλέ. Ναι, Όχι. ναι. Τι λες ρε μαλάκα, όριο. Τι, δεν μπήκε. Μπήκε δεν μπήκε. Όχι, δεν μπήκε, δεν μπήκε. Μπρο, πώς ήταν. Κάτσε λίγο, κάτσε λίγο να σωθώ. Τι είναι εσύ, μπρο. Α, έχει έρθει η Μάντι. Το Μάντι. Το Μάντι. Ο Μάντης έχει έρθει. Μάντι! Έλα, σουτ, σουτ. Σουτ, σουτ, ρε. Όχι ρε φίλε, δεν πειράζει. Τράκα, κράτα αυτό. Αλήθεια? Μα ναι, το είπε, αφού το έκανε, εντάξει, Να πούμε. Καθαρίσει η κάμερα. Υπάρχουν μπουφάν. Πού, γενικά. Έχετε άλλο σκουλουδάκι από εκεί, παιδιά? Ναι, έχει ένα μπουκάλι. Γρίφος! Άρε, παστά, για που. Πήραμε ρε φίλοι, τι πας ένα αυτή ρε. Μετράγια στην πυρηνία. Παναγία μου, Παναγία μου. Όχι, κύριε Αγιώτα. Πριν τελειώσει το μάτσο. Είδα. Ωραία, για να σου αφήσω αυτά. Μόλις τελειώσει πριν κάνει το φάμε και το φύγει. Γιατί δεν πρέπει την ομπρέλα, ρε μαλάκα που μου. Ρε κάλυβε. Εγώ. Περίμενε, ναι, πες. Παλακοπούκομα. Θα σε γαμίσω, θα δεις εσύ. Πάμε, όχι ρε, όχι ρε, φρέ. Άντε ρε γρίφο. Coach. Ω, δεν πιάνει. Δεν πας όχι, θα πετάς. Ο Πατσούρης ο άλλος δεν ήρθε. Κοίτα, καλή είναι η πέτηση της αδελφού. Απλώς το φίλο με το γρασίδι δεν πάνε καλά. Καλά, δεν είναι όποιος κάτι. Παίζουν όλη την ώρα Fortnite μες στο σπίτι τους. Παιδί μου, είναι 10 χρονών τα παιδιά ρε. Εντάξει, το γάμψεις και εσύ τι 10. 11 ρε, δεν είδες πως ήταν το άλλο. 15 δεν ήταν σίγουρα. Δεν τίποτα καλαμίδες υπάρχουνε. Σπιάζ. Τι ήθελε και Ω, τι κάνει ο Πέρος. Αύριο αν είμαι άρρωστος εγώ δεν ξέρω. Ο Πέρος είναι καλός ρε. Τώρα στον ομόλο χιονίζει. Τα βουνά εδώ πέρα της Καντάνου πάνω έχουνε... Κωστή, σοβέ. Ρε κάλυβε, τράκα. Τράκα κάλυβε λίγο. Όχι, ήταν ο Κωστής είναι γρήγορος. Ο Ψάι. Τράκα. Πού δουλεύει. Τράκα κάλυβε. Πιο πάνω. Weasley. Ρε τράκα. Ρε Weasley. Σπυρό! Πού να σου αφήσω τα κλειδιά? Έχουν σκάσει τα χέρια μου. Πάει μπάλα. Άρα γρήγορα το γράφτηστε. Αυτό δεν τα κλέφτει. Κάτσε ρε. Αντρέα κάλυβε λίγο, καθαρίσουμε. Ανδρέα, κουράστηκες. Ρε όλος ρίχνει φιγούρες. Α, έχουν σκάσει τα χέρια μου το Θεό. Δεν βλέπω Για τι το γίνεται. Θεό τον έλα. Βίκου, Βίκου. Κάλυβε τράκα. Μη πέσει νερό πάνω. Έχει πέσει πολύ νερό. Πάνω. Το παλούχι, το παλούχι. Λέω Ρε Λιβάντι. δεν βλέπω τίποτα στην ώρα. Βλέπει. Τι λέει το μαλάκα στην ομπρέλα που μου είπε ο πατέρας μου. Τι μαλάκα σου λέει. Ξέρω τράκα.
Άρα φίλοι, 4-0 πάει. Ο Κισανικός πρέπει να πάει σπίτι του. Τρεκά έχω βραχή, μα το Θεό. Μα το Θεό, κι εγώ μα το Θεό. Ο Φρέντς στάθμι, εκεί που με κάνει τάχνη. Όπα, τι κάνω ο Βίκτορας. Έχω πιο πίσω, έχω γίνει μουσκα. Ναι, ο Έσλι, έλα πιο πίσω. Μουσκα στα χέρια μου. Έλα πιο πίσω. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να δούμε πιο πέρα. Κάνε αυτό, κοιτά, κοίτα τι έχω κάνει. Ο Έσλι. Τα χέρια μου. Έλα, έπεσε μόνος του. Έλα, έπεσε και βρήκε πνεύμα. Χιονίζει, Θα δούμε λίγο, να κάνουμε zoom, να δούμε. Πάλι αυτός. Ο Μπρόβο δεν κλείδησε. Να σου σκουπίζουν λόγω κάμερα. Θα μας δίνουν μετά. Ο Βίκτορας της. Άρα αυτός μπροστά. Άρα στη βλακεία. Πες τώρα το χειρότερο βίντεο, μα το Θεό. Δεν κάνουμε για καμεραμάν. Εμείς. Δεν έχουμε χώρο. Άντε Σπύρο, δεν γίνησε. Δεν βλέπουν, φύγε μου ρε. Δεν μπορώ να δούμε τις φάσεις μωρέ, είναι ο άλλος εδώ πέρα, πάμε λίγο πιο πίσω. Ο Έσλι δεν μας... Μα είναι ο άλλος μπροστά μωρέ. Κοίτα, εκεί δεν πρέπει να το μας, γιατί αν φάμε γκολ. Άντε ρε Βίκος. Κέτα! Θα σε βγάλει έξω επί Καλαμίνης. Πάτε πέρα! Έλα! Ποιος μπήκε ρε. Ω, τράκα Ωρα κάλυβε. περίμενε ρε αγόρι μου. Έχουμε γίνει μουσκίδε παρέα. Βγάλε την πόδι σου. Έχουμε γίνει σαν το γουρούνι. Έχουμε ξύλο σπίτι. Όχι, όχι. Σου γίνεις κατά. Μας φωνάζουν οι μάνες μας. Το ματσάζαμε, απλώς σήμερα είναι λιγότερος ο χρόνος. Έχουμε τέτοια εντολή, κατάλαβες. Δεν ματηράμε όμως, Δεν ματηράμε. Μύρι, έλα μια στην κάμερα. Μύρι. Ο Τράκας, κάτι σου. Έλα μωρέ, δεν μπορώ να λαγούσκα στα χέρια μου. Τι μέρα μου κάνανε. Έλα Πέτρο! Ο Κωστή. Άντε άντρα μου! Κοντά! Γκολ! Γκολ! Στο βάλε. Αυτός, το 20. Στην επόμενη φάση. Αχ, κρυώσει. Περίμενε, μετά. Αυτός μετά είναι καλός. Γρίφο! Φωνάζει. Φέρω! Γρίφο! Μπαταρία πες μου αγόρασε. Αν ανήκει ακόμη. Αν ανήκει ακόμη. Τι κάνει το 20 ρε! Ω, κάτω. Πού το συζητούν πέντε καλά. Φτάνουν και παιδιά σου. Δεν φτιάχνονται έτσι. Ποιος θα έρθει να πει σου, για κανείς δεν έρχεται. Να εμείς δεν θα είσαι στην ηλικία τους. Περιμένετε, παιδιά. 16 με 6 με 16, εντάξει, το θυμάμαι. Δεν μπορώ να γράψει τώρα. 6 με 16. Κορυφή. Τράκα, κάλυβε κάμερα. Θα μας... Ω, βάλω το χέρι μου μπροστά από την κάμερα. Ω, Συνωμοσίας. Άντε Γρίφος! έτσι, γρίφος άμυνα. Άρα κάπτεν.
Ξανά πέσε. Πάλι αυτό. Ρε φίλε, έλα. Όχι, τώρα είναι άλλος. Δεν Κάτσε. γίνεται ρε αυτό. Ρε, αυτός έχει πέσει 5 φορές. Τράκα τον αυτό σου καλύβησε, παιδί μου. Ναι, έτσι εμείς χαζούμε. Τι να κάνεις. Την κάμερα, ρε. Κοίτα πώς πάει ο άλλος. Αγόρι μου, πήγαινε να κάνεις μπάνιο να ντυθείς γιατί θα... Ω, έλα. Βάλτο! Πω. Πειράζει, πάμε! Πιο δύναμη θέλε και λίγο πιο παλού. Ωραίος ο coach. Αντρέα, με κουνάς. Ο Μπρούμ τι έκανε. Εντάξει, ήταν λίγο κλεμμένο το μάτι σου, φίλε, γιατί γλιστράει φουλ γιατί δεν μπορείς να παίξεις. Γιατί νομίζω ότι και αυτοί δεν γλιστράνε η δική Ναι ρε μας. φίλε, αλλά αυτό το έχω συνηθίσει. Πότε έχουν παίξει αυτή τη βροχή. Πάντα! Ω, έχω Μπρο, γίνει. στο δικό μας γήπεδο, αν έχει βρέξει, θα πέσει κάτι θα κλαις. Ξέρω. Φωνάει φουλ. Γενικά και να πέσει θα κλαίει. Τι λες ρε μαλάκα! Τι λέω, στο δικό μας γήπεδο μην έχει καουτσού. Αλλαγή να κάνω, Δημήτρη. Το δικό σου! Έχω παγώσει. Μα το δικό σου αλεπί είναι καλυμμένο! Τι καλυμμένο. Καλυμμένο απάνω! Ποια πάνω. Αν έχει γύρω-γύρω συμπλέγματα. Ω, πάνω. Ω, τι λέμε ρε. Δεν έχει! Πολλά θες. Τι... Και τράκα πεσί τώρα μου κόβεις θέα. Τι είσαι, σε πεντάστερο. Όχι! Είσαι στην Αλβανία ρε μπρο. Α, αυτά τα μικρά που είναι σαν Όχι, δεν είναι 5x5, είναι κανένα γύρω. κανονικό τεράστιο. Θέλει πολύ άχωρο. Το δικό μας είναι αυτό. Αυτά που έχουν κάτι πράσινα καλυμμένα, που είναι full καλυμμένα. Ναι. Και έχει παντού ρε μέσα. Ποιο είναι το κεφάλι. Φόρες αυτό το κεφάλι. Θα το φέρω... Συλλογή. Κανονικά αυτός που έβρισε τώρα, θα πρέπει να έχει πάρει κόκκινη. Έβρισε κάποιος. Ναι. Πάμε Σπύρο! Σπύρο! Ω, Ναι ρε! όχι! Όχι ρε φίλε! Όχι ρε Σπύρο! Και τι μου θυμίζει όταν παίζαμε, Όχι ρε Λεμπρόντζι! όταν παίζαμε μαζί μπάλα και τώρα. Τι φωνάζετε! Όχι ρε, πώς δεν μπήκε αυτό ρε. Μύρια σου θέα. Μείνω η άκρη αγόρι μου. Κάποιος την έφαγε. Το κουβέλι δεν είναι καλά. Που την ρε, θα κλωτσάς κι άλλο. Βασικές λόγω. Βασικές λόγω. Εξτολία. Τι πήρε Λίας. Έχει εκεί ρε. Ο Ηλίας άρεσε. Εκεί. Εκεί πάνω τα μάτια. Άρα πίσω. Ο Ηλίας εκεί πέρα έχει το αμάξι του. Παίζει να φύγε. Έλα γρίφο. Γρήφο, γκολ θέλω ρε. Άρα πιενάρι. Ω, γλιστρίδι. Ω, και έφυγε. Νομίζω ότι έφυγε παπούτσι. Έχει πολύ μιλάς. Είναι θα γίνουν διάσημοι στο βίντεο. Γιατί έχει... Α, κοίτα λίγο τα αυτιά του Πάτρικ που έχουν γίνει. Πάμε! Πάμε Κωστάρα! Πού είσαι Κωστάρα! Όχι, το Τι χάσε. κάνει! Το χάσε ρε φίλε, το χάσε. Το χάσε. Είχε ευκαιρία ρε να κλωτσίσει αριστερά. Νομίζω θα πρέπει να είχε πάει 6-0. Με του Φιώτη και με του... Όχι, 7-0. Και στην αρχή που αρχίσαμε θα πρέπει να μετρήσουμε. 8-0 πρέπει να είχε πάει. Κάλυψέ μας, γιατί βρεχόμαστε. Όχι τόσο πολύ. Θα βγει το βίντεο χάλια, εμείς θα φταίμε, ξέρεις. Ο Μπόλης θέλει να φύγε. Και τον πήρε η κατσίκα. Μα εκεί πέρα έχει παρκάρει, δεν το Δεν αμάξι. έχουν βάλει πολύ. Ωραία. Γρίφο. Ο Γρίφος η φάση σήμερα δεν μπαίνει. Σε άλλες φορές εμένα το Γρίφο να ήταν άμυνα και να μπαινε. Τι παίζει ο προπονητής εδώ. Έτσι.
Πάντα παίζω. Τι πάθαμε τώρα? Ο Βίκτορ, γιατί φοράει αυτό το πράγμα στο πόδι του? Τι ξέρω τι είναι. Overlap να σου πει να μην κάνει. Πάμε γρήφος! Γρήφος. Διακράτσα. Ο Νίντρο Γιώργη. Πήρε τέρμα. Φαντάζομαι, πες του, πες του, πες του. Δεν το ριμπείτε. Δεν είναι μόνος. Άγχος. Μα φίλε μας. Πάτε εκεί είπαμε ωραία. Αυτή είναι ομάδα. Όχι. Εντάξει μου λέει. Ναι, μη φάει το γλιστρίδι. Νομίζω ότι το φάει το γλιστρίδι. Δεν φαίνεται. Δεν βλέπουμε την άλλη φορά. Πάμε Κώστα! Κρυώνω. Θέλω να πεις το ρέμι. Ωραία φρέντις. Θα τέτοιες και ρέμι. Είμαστε οι χειρότεροι καμεραμάν με το Θεό. Πέμπτη είστε. Οι χειρότεροι καμεραμάν λέω. Α. Χιονίζει, τι διάλογο. Πάνω στα βουνά της Κάντονας, Λάθος με γεια. Στα βουνά πάνω από τα Μένια νομίζω έχει αρχίσει. Όχι, όχι. Κάπου Ομαλός. προς τα Και εκεί. στη Βοσκού έχει χιονίσει. Α, αυτό πώς να πεις. Τι. Το παρμονέ καρδιακό. Έλα. Καλά, 5-0 πάει. 5. Ναι. Τι είπαμε 5. Πώς να ρωτήσεις τι μας κάνει. Με έχω 4-0, τι ήξερα, δεν ξέρω. Δεν είδα ότι το βάλαμε, το βάλαμε ξανά. Στον Κωστάρα, όχι. Εσύ. Ω, να αγκάζιμα. Ο Πετράκης να αγκάζει που έχει. Ακούγεις στην κάμερα. Άντε Σπύρο! Έλα, έπικε όλα. Όχι, όχι. Ρε Μιρίλα λίγο στην κάμερα, μα. Άντε ρε Μύρη, όλη την ώρα βοήθηση είναι. Εσύ τι κάνεις? Έχουμε σαν αμπρέλα. Δεν μπορώ άλλο. Ωραία, να είμαστε στην κάμερα. Πέρα, στην κάμερα. Ναι. Εγώ δεν ξέρω την κάμερα. Εγώ δεν ξέρω. Όπου πάει μπάλα, ρε. Αργύρι. Δεν ξέρω, φέρε. Μα δεν ξέρεις. Έλα, ξέρω. Έλα, φύγε. Έλα, ρε μπρο, εσύ όλη την ώρα είσαι εδώ. Έλα, φέρε, Μύρη. Πόσο? Ναι ρε, πώς εσύ. Ωραίος ο Πρεντίνιος. Δεν σ' ακούω ρε μαλάκα. Θέλας τερματοφυλάκα. Ναι. 3 έχουν αλλάξει. 2 ρε βλάκα. 2 πώς. Την ομπρέλα βαστά. Εμένα ίσον.
Κοίτα, έτσι. Τρέχει το κόρνερ. Σταματήστε. Έλα. Έλα ρε Αντρέα. Μα δεν βρέχει έτσι αλλιώς. Κεφαλιά! Έλα. Βάλε μέσα. Ωραία και την πάρει. Βίκτορα, κέντρο. Άντε κουμπαρό! Βρεις μαλακή. Έχουμε το Μέση στο Ωραία. Γιατί δεν είναι στραβή κάμερα. Το βάλουν. Αν το βάλουν. Σιγά, τους έχουμε βάλει 5, να μην βάλουν ένα. Κρίμα, δεν είναι. Καλά, εντάξει. Μετά ένα πάρε 2, πάρε 3, πάρε 4 και μετά. Ναι. Να μας είναι ρε. Αυτός το βλέπει κόλλη της καμέρας. Ωραία. Το 7 παίζει πολύ μαλάκι. Το 7. Από ποιους? Γενικά, και αυτός έκανε κολοδάκλη της κάμερα. Από εμάς. Από αυτούς. Από αυτούς ρε. Εμείς κάνουμε κολοδάκλη σε εμάς. Αλλά τώρα θα μαθάσουμε. Μπείτε. Από αυτούς 8-0. Όχι από αυτούς. Άντε Σπύρο! Όχι ρε Σπύρο! Όχι ρε. Ευτυχώς είναι λάσπη και τσαμάτσε. Όχι δεν θα άβαινε ρε. Άντε Κώστα! Ρε μαλάκες. Όχι. Μαλάκι, μην είναι μαλάκι. Να πούμε ο Μπομπόλης. Ωραία Λιάκο. Μπομπόλη τα βουνά. Άρα χαθήκαμε την πάλι και ψάχνει. Μας έπαιρνε την μπάλα μας. Κατεσταριάς μας. Νέος πισταμικός. Ποιος πέρασε? Μπομπόλης έφυγε από το κήπεδο και πήγε πάνω. Τον έφερε λίξο. Τον έφερε με τον τζάμα. Βάλ' το μέσα στο ποτάκι. Η μεριά από εκεί από εμάς δεν πολύ ανεβαίνει. Το μαγάκι. Φαβορεί κάπου. Ποιος είναι κάτω? Ο Γρήγορος είναι κάπου. Δικό μας. Εγώ θα έπαιρνα. Άντε, έξω. Δεν πειράζει. Ναι, θα σ' άρεσε. Ας φας κανένα πόδι με τηλάδι. Ναι, ωραίο, Θα είναι πιο χάρτα από Είχε πέρα στο νοσοκομείο. Θα είναι πιο χάρτα από κανονικά. Ωραίος ο μικρός. Ωραίος ο μικρός με σούτ. Ένα μικρό να σου πω. Μαλάκες, μην μιλάτε. Μιλάτε για την αντίπαλη ομάδα, μην μιλάτε. Άνοιξε λίγο την έτσι στο κανάλι. Φεύγει ο Μπομπόλης. Δεν κάτσα, όχι. Μην μιλάτε την ομάδα, όλη ομάδα, έλα. Ωραία, σου έκανε κολοδάκι το κόφτει τώρα. Πάμε! Αυτή καταρχήν μπορεί να και ακυρώσει το δύο παιχνίδι. Άρε Πάτρικ! Δεύτερο Πάτρικ. Μη κορνάρι, το πότε φτάσει με τα κόρνα. Κατερίνα, τι θέση είμαστε? Πέμπτη. Δεν τα πιω. Ανεβαίνουμε. Κάποτε μας βρει. Κάποτε αφού πάμε χαζιντά κάνουμε.
6-0, πάμε, δεν Ο γυρνάει. Μπομπόλης είχε κολλήσει πριν στο δύο. Α, όχι, έρθα ο Μπομπόλης. Ήταν απέναντί μας. Ξέρεις. Θα βγει έξω το γαζό, μα τι κάνει. Α, και ο Πατσούρης. Ή όχι. Ναι. Πατσούρης είναι εκείνο. Πατσούρης είναι. Μα ναι ρε. Είναι ο Μπομπόλης. Πώς τους άβεζε σήμερα, αν είχε έρθει. Θα έρθει το... Ωραία, και πρέπει να ξυπνείτε. Κοπέλια λένε το έχει το παιχνίδι. Ω, βρούμε καλύτερα. Σιγά. Πάμε! Ξέρεις πόσο χάλια θα είναι να τη φας καμιά μου την μπάλα. Είναι διπλός πόσο. Είναι και κρύο πάνω. Ωραία. Γιατί μ' ακούει η κάμερα. Σε προπονητή του. Όχι, δικό μας. Κοίτα το. Να το δεις μετά. Δες το, όχι. Δεν είναι κρύβο. Ευτύχη, διώξε. Άρε, ευτύχη. Όχι. Είχε κακή δουλειά. Όχι. Πώς του. Διώξε. Όχι. Άντε πιώτη. Κάσε. Με κάτσα. Πάμε Κώστα. Ωραία, βάζει ένα μπουκέτο να βγεις έξω. Άρε Μανούσο. Έτσι. Μανούσο. Καραμούση, καραμούση. Καραμού. Όχι, είναι παπί. Μανούσο. Ο Μανούσος. Γιατί είναι τόσο πολύ μέσα. Όχι, ήταν όλοι μαζί οι δικοί μας μέσα. Εμείς έτσι πάμε πουλούκι. Έλα, βάζει την κάμερα. Γιατί θα τη στρίβω. Είναι αυτό που πας εδώ πέρα, ρε. Όχι. Πώς δεν βγήκε αυτό, ρε. Μου ήρθε να τη γυρνάω. Συνέχεια. Αν υποθυμίσει κάτι σοβαρά, δεν είναι αυτό που μπαίνει εδώ πέρα. Αυτό δεν είναι που μπαίνει. Κάνει ταν. Και σηκώνει ταν. Ο μπαμπάς φεύγει σιγά σιγά. Το βλέπω που είναι τα μάτια. Όχι, ρε. Δεν βρει τηλέφωνο. Παίζει να έρθει ο κάτι. Ναι, θα κάτσει εδώ με σου. Τι αυτό σιγά μην φύγει από τώρα. Μα θα φύγω, δεν ξέρω. Μου ήρθε να τη γυρνάω. Έχω πάει πάλα. Τον βάζει δεν μπορεί να πει πάλι. Δεν τα βρήκα μάτια. Κάνει έτσι. Έσαι στο βάσο. Τα μάτια σου. Όχι, μωρά, από εκεί πάνω είναι. Αυτό το, πώς το λέγεται. Το άσπρο. Όχι, δεν τα κάνει αυτό. Το πατέρα μου δεν ακούγεται από εκεί. Το αλεύει τον. Έλα, Πατρίκ, χάσει. Τώρα. Όχι. Τώρα. Όχι. Άρε παιδί, ο Wesley κάλυψε. Ομπρέλα. Έχει βραχή η κάμερα, γρήγορα, φέρνει τον μπρο, γρήγορα. Άνοιξε την αρέ. Άντε ρε. Μπράβο. Σταμάτησε το. Θα σταματήσουμε.